Καλησπέρα παιδες και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο των TechLads. Είμαι ο Νικηφόρος και σήμερα έχουμε ένα PC build γραφείου στα 320 ευρώ περίπου. Κύριο μέλημά μου εδώ είναι η δυνατότητα αναβάθμισης του συστήματος σε κάτι ικανό για gaming και βαριές δουλειές. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο διάλεξα και μερικά overkill για το σύστημα κομμάτια. Ξεκινάμε με τον επεξεργαστή. Ο Ryzen 3 3200G είναι ένας τετραπύρινος με ενσωματωμένα γραφικά επεξεργαστής, παραπάνω από ικανός για δουλειές γραφείου και για light gaming. Οι gaming επιδόσεις των ενσωματωμένων γραφικών είναι πολύ καλές, αλλά μόνο αν έχουμε μνήμη σε dual channel και σε υψηλούς χρονισμούς. Επειδή όμως το σύστημα δεν προορίζεται σε πρώτη φάση για gaming, προτίμησα ένα 8GB stick στα 3000 MHz, δίνοντας έτσι τη δυνατότητα για μια εύκολη και οικονομική αναβάθμιση σε 16GB. Αναβάθμιση η οποία θα μετατρέψει το σύστημα σε ένα light game μηχάνημα. Σαν μέσα αποθήκευσης επέλεξα τον PNY CS900 120GB, review του οποίου θα βρείτε στην περιγραφή, και τον Western Digital Cover Blue 1TB. Έτσι έχουμε τον πιο φτηνό συνδυασμό ταχύτητας και χωρητικότητας, μιας και τα 120GB αρκούν για Windows και βασικά προγράμματα. Η μητρική που επέλεξα είναι η Gigabyte B450DS3H. Δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, αλλά λόγω διαθεσιμότητας κατέληξα εδώ. Φυσικά overkill για έναν 3200G, όμως όπως προείπα έχουμε ως σκοπό τη μελλοντική αναβάθμιση. Η B450GB μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι και overclock 3700H, αν και οι θερμοκρασίες είναι λίγο ωριακές. Τέλος, το σύστημα στεγάζεται μέσα σε ένα Aerocool QS240, ένα αρκετά basic κουτί, το οποίο όμως είναι εξαιρετικά οικονομικό και προσφέρει πολύ καλό airflow. Για την καλύτερη αξιοποίηση του κουτιού προτείνω την προσθήκη ενός 120mm ανεμιστήρα μπροστά. Την τροφοδοσία του συστήματος αναλαμβάνει το Cooler Master MWE550 Bronze Version 2, ένα 80+ Bronze τροφοδοτικό, το οποίο φυσικά επιλέχθηκε για λόγους future-proof. Όπως συνέβη και με τη μητρική, έτσι και εδώ προέβησα σε αυτή την αγορά λόγω μη διαθεσιμότητας του CX550M της Corsair. Το συνολικό κόστος του συστήματος ανέρχεται στα 320 ευρώ τουλάχιστον. Προορίζεται για όσους δεν έχουν σκοπό να παίξουν παιχνίδια στο σύστημά τους, αλλά θέλουν να έχουν την επιλογή να το κάνουν μελλοντικά με μια μικρή αναβάθμιση. Δεν έχω κάτι άλλο να πω εδώ, απολαύστε.
Αυτά λοιπόν από εμένα. Για ό,τι απορία έχετε σχετικά με PC τεχνολογία γενικότερα, η Techlads έχουμε server στο Discord, το οποίο link θα βρείτε στην περιγραφή. Μπορείτε επίσης να μας ακολουθήσετε σε όλα τα social media για να ενημερώνεστε πρώτοι για νέα, βίντεο και giveaways. Είμαι ο Νικηφόρος και τα λέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο των Techlads. Μέχρι τότε, να περνάτε καλά.